θα εστιάσουμε στην συζήτηση που θα πραγματοποιήσουμε από τη μία στα αναμενόμενα και ενεργά προγράμματα ΕΣΠΑ και κυρίως σε μία προγραμματική περίοδο ΕΣΠΑ 2021-2027. Είναι μία πολύ καλή συζήτηση, βάση συζήτηση με την οποία θα ξεκινήσουμε με τον κύριο Μπουνάκη. Θα πάμε στον αναπτυξιακό νόμο, ποιες οι προοπτικές, ποιες οι ευκαιρίες, πολλά έχουν ακουστεί, και θα πάμε και σε προγράμματα του ΑΕΔ που επιδοτούνται θέσεις εργασίας. Πολύ μεγάλη ατζέντα. Πάμε να τον καλησπερίσουμε και να τον ευχαριστήσουμε πολύ. Και καλή χρονιά, χρονιά πολλά, κύριε Μπουνάκη. Καλησπέρα, κύριε Παναγιωτόπουλε. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε εσάς, τους τηλεθεατές. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να σας ευχαριστήσουμε εμείς θερμά. Όπως είπα και στον πρόλογό μου, είναι μια δύσκολη περίοδος. Μια περίοδος επιδημιολογικής κρίσης. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν πρέπει να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά, εντός και εκτός εισαγωγικών βέβαια, και να μην εκμεταλλευτούμε και τις όποιες ευκαιρίες παρουσιαστούν στον δρόμο μας. Και σε ιδιώτες και σε επαγγελματίες αναφέρομαι. Θέλω ένα πρώτο σχόλιο πάνω σε αυτό. Ναι, όπως είπατε, είναι μια περίοδο κρίσης, μια περίοδο ύφεσης που ιδιαίτερα η χώρα μας ήρθαμε μετά από μια δεκαετή δύσκολη οικονομική περίοδο, και αυτό έχει δημιουργήσει ιδιαίτερα προβλήματα στην οικονομία, τα οποία ας μην αναλύσουμε τώρα. Το θέμα είναι ότι μπορούμε να εκμεταλλευτούμε την κρίση, να τη δούμε σαν λίγα, γιατί λόγω της κρίσης υπάρχουν κάποια νέα χρηματοδοτικά προγράμματα. Είναι το πρόγραμμα, ένα πρόγραμμα 32 δισεκατομμυρίων ευρώ, που ουσιαστικά είναι από το Ταμείο Ανάκαμψης, δηλαδή ένα πρόγραμμα που δημιουργήθηκε λόγω της κρίσης για να μπορέσει συνολικά η ευρωπαϊκή οικονομία να ξεπεράσει τα προβλήματα που δημιούργησε αυτή η διετία προς το παρόν της οικονομικής κρίσης. Ναι. Αλλά σε αυτά έπρεπε να προσθεθούν και επενδυτικά προγράμματα που ούτως ή άλλως θα έτρεχαν αυτή την περίοδο, και είναι άλλα 40 δισεκατομμύρια ευρώ για την επόμενη πενταετία, που αφορούν αφενός τα 20 δισεκατομμύρια τον αγροτοδιατροφικό τομέα και 20 δισεκατομμύρια τα άλλα προγράμματα του ΕΣΠΑ, μεταξύ των οποίων θα συζητήσουμε τα λοιπά. Όλο αυτό το πακέτο, αν θέλετε, όλος αυτός ο χρηματοδοτικός κουμπαράς δημιουργεί μαζί με τους εθνικούς πόρους και με τους ιδιωτικούς πόρους που θα υποχρεωτικά θα επενδυθούν ένα ποσό το οποίο είναι πρωτόγνωρο για την ελληνική οικονομία και μπορεί, αν όλα πάνε καλά, να φτάσει σε ένα ύψος των 100 δισεκατομμυρίων ευρώ για την επόμενη περίοδο. Λοιπόν, τώρα, να τα βάλουμε σε μία σειρά. Δηλαδή, να ξεκινήσουμε με την προγραμματική περίοδο του ΕΣΠΑ 2021-2027 και να αναφερθούμε λίγο στους διαθέσιμους πόρους, να λύσουμε κάποιες απορίες. Ναι, όπως είπαμε, είναι ποσά τα οποία μπορούν να φτάσουν μέχρι μαζί με την εθνική συμμετοχή γύρω στα 26 δισεκατομμύρια ευρώ. Ναι. Αφορά το ΕΣΑ όλη φάση της οικονομίας, όλους τους κλάδους της οικονομίας, από τον πρωτογενή τομέα μέχρι τη μεταποίηση, τον τουρισμό και τις υπηρεσίες. Ναι. Και εκτός των κεντρικών προγραμμάτων που θα διαχειριστούν τα Υπουργεία, υπάρχουν και τα χρήματα που θα έρθουν στις περιφέρειες, και εδώ μπορούμε να πούμε ότι η περιφέρεια Κρήτης, αυτό λέει που ενδιαφέρει τους τηλεθεατές μας περισσότερο, θα λάβει 100 εκατομμύρια ευρώ, 110 περίπου εκατομμύρια ευρώ περισσότερα από όσοι είχε λάβει την προηγούμενη προγραμματική περίοδο, χρήματα τα οποία θα δοθούν για επενδύσεις. Τώρα, η φύση των επενδύσεων, πρέπει να δούμε τη φύση των επενδύσεων για να είμαστε χρήσιμοι στους τηλεθεατές μας, δηλαδή πώς προσανατολίζεται, πού μπορούν να διατεθούν αυτοί οι πόροι, πώς μπορούν να διατεθούν σε όλο το φάσμα της οικονομίας, σε όλους τους κλάδους και στους τρεις τομείς, δηλαδή στον πρωτογενή, στον δευτερογενή, στον τριτογενή τομέα της οικονομίας. Ναι. Στόχος όμως θα είναι αφενός ο εξυγχρονισμός, μάλλον η δημιουργία υποδομών όπου είναι απαραίτητες, δηλαδή αν μιλάμε για επιχειρήσεις τα λοιπά, θα είναι ο μηχανολογικός εξοπλισμός ή κάποιος εξυγχρονισμός νέες εγκαταστάσεις, αλλά κυρίως στις υφιστάμενες επιχειρήσεις θα δοθούν χρήματα για τον τεχνολογικό για την τεχνολογική αναβάθμιση, για τον εξυγχρονισμό του τεχνολογικού, για να μπορέσουν οι επιχειρήσεις αυτές να μπουν στη νέα εποχή, την ψηφιακή εποχή, αλλά και να δημιουργηθούν οι προϋποθέσεις ούτως ώστε τα προϊόντα και οι υπηρεσίες που θα παράγουν να είναι φιλικότερα στο περιβάλλον, για να, όπως είναι γνωστό τα τελευταία χρόνια,
και λόγω της κλιματικής αλλαγής θα πρέπει να υπάρχει μια προσαρμογή για να πάμε στη λεγόμενη πράσινη οικονομία, ούτως ώστε οι επιχειρήσεις να παράγουν προϊόντα τα οποία να έχουν όσο το δυνατό λιγότερη περιβαλλοντική επιβάρηση. Οπότε, επενδύσεις λοιπόν και ένα σχεδιασμό, συγγνώμη σας διακόπτω, προσαρμοσμένα στο σήμερα, στις ανάγκες του σήμερα. Στο σήμερα ή στο αύριο. Δηλαδή, εμείς πρέπει να προβλέπουμε, πρέπει να βλέπουμε ποιες είναι οι μελλοντικές ανάγκες, πρέπει να βλέπουμε ποιες είναι οι τάσεις αγοράς, ούτως ώστε τα χρήματα που θα επενδύσουμε, τα χρήματα που θα επενδύσουν οι επιχειρήσεις, να τους δώσουν τη δυνατότητα να συμμετέχουν στο αύριο της οικονομίας. Όχι απλά δηλαδή να κάνω μια επένδυση η οποία μπορεί να μας εξασφαλίσει κάτι, ένα καλύτερο μηχάνημα, ένα καλύτερο εξοπλισμό, αλλά αυτό να είναι προσαρμοσμένο, να μπορεί να βοηθήσει την επιχείρησή μας, να την εξυγχρονίσει, για να μπορέσει αυτή να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις, τις μελλοντικές απαιτήσεις της αγοράς. Και βλέπουμε αυτή τη στιγμή τα στοιχεία αναλυτικά με τα χρήματα τα οποία θα λάβει η Κρήτη για το 2021-2027. Αυτό που μας είπατε πριν από λίγο είναι 565 εκατομμύρια. Ναι. Είναι περίπου 110 εκατομμύρια. Είναι παραπάνω. Είναι περισσότερα από την προηγούμενη. Αυτό τώρα, αυτά είναι τα χρήματα τώρα που θα διαχειριστεί η περιφέρεια Κρήτης για τους αντίστοιχους, για συγκεκριμένες επενδύσεις. Θα υπάρξει μια εξειδίκευση σε αυτά τα ζητήματα το επόμενο χρονικό διάστημα. Αλλά οι επιχειρήσεις της Κρήτης θα έχουν τη δυνατότητα να συμμετέχουν και στα τομεακά προγράμματα, όπως λέμε, των Υπουργείων, όπου κάθε Υπουργείο θα έχει τη δυνατότητα, ανάλογα τις προτεραιότητες του, να προκηρύξει συγκεκριμένες δράσεις, συγκεκριμένα προγράμματα. Να περάσουμε στον αναπτυξιακό νόμο. Ναι, ο αναπτυξιακός νόμος τώρα είναι, γιατί τώρα συζητάμε για το ΕΣΠΑ, αλλά ακόμα είμαστε στη φάση του σχεδιασμού, δηλαδή ελπίζουμε ότι θα διαβούλευση. Να αναπτύσσεται μέσα στο 2002, αλλά ο αναπτυξιακός νόμος είναι εδώ, να μπορούν να υποβάλουμε φακέλους το επόμενο δίμηνο και ο αναπτυξιακός μπορούν να γίνουν επενδύσεις από πολύ μικρές επιχειρήσεις, δηλαδή ξεκινήσουμε από τις 50.000 και ανάλογα τώρα με τα χαρακτηριστικά της επιχείρησης, και ο αναπτυξιακός νόμος είναι προσανατολισμένος σε αυτά που είπαμε προηγουμένως, να δώσει τη δυνατότητα ώστε να γίνουν επενδύσεις σε τομείς που θα βοηθήσουν αφενός τον τεχνολογικό εξοπλισμό, την τεχνολογική αναβάθμιση, την ψηφιακή αναβάθμιση των επιχειρήσεων, αλλά και να πάρουν όλες εκείνες, να αλλάξουν το παραγωγικό μοντέλο για τις διαδικασίες, ώστε να παράγουν προϊόντα τα οποία να είναι φιλικότερα στο περιβάλλον και με λιγότερο αποτύπωμα όσον αφορά τους ρήπους. Αυτό είναι ένα γενικότερο μήνυμα που πρέπει να περάσουμε στους φίλους, στους επιχειρηματίες, ότι από εδώ και πέρα δεν θα φτάνει. Μπορεί να παράγουμε προϊόντα και αυτά τα προϊόντα, εκτός των άλλων χαρακτηριστικών, να μην έχουν πρόσβαση στην αγορά, να μην μπορούν να έχουν πρόσβαση στην αγορά, αν δεν έχουν συγκεκριμένα πράσινα χαρακτηριστικά και αν δεν λάβουν συγκεκριμένες πιστοποιήσεις που να αποδεικνύουν ότι έχουν παραχθεί με διαδικασίες που δεν επιβαρύνουν, ο τρόπος παραγωγής δεν επιβαρύνει. Είναι πολύ σημαντική παράμετρος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας, γιατί αν δεν προσαρμοστούμε γρήγορα, πολλά προϊόντα και υπηρεσίες, αφορά και το τουρισμό αυτό, αφορά τις μεταφορές, αφορά όλο το φάσμα, αφορά τον αγροτικό τομέα, που έχει εκεί τα προϊόντα μας, πρέπει να παράγουν πλέον προϊόντα με κλιματικά ουδέτερα, με χαμηλό, να μην επιβαρύνουν πολύ το περιβάλλον, θα έχουν τις αντίστοιχες πιστοποιήσεις και είτε θα υπάρχει νομοθεσία που κάποια προϊόντα δεν θα μπορούν καν να παράγονται, ή και αν παράγουν, κάποια θα παράγονται, δεν θα επιλέγονται από τους καταναλωτές, οι οποίοι θα έχουν ευαισθησίες όσον αφορά το κλίμα. Να εστιάσουμε λίγο στα καθεστώτα του αναπτυξιακού νόμου. Πολλές οι απορίες γύρω από αυτό το κομμάτι. Ναι. Επιχορηγήσεις, φορολογικές απαλλαγές. Ναι, τώρα να μπούμε σε αυτές τις λεπτομέρειες. Είναι ήδη ενίσχυση, δηλαδή πώς μπορεί να ενισχυθεί μια επιχείρηση από τον αναπτυξιακό. Μπορούμε να διακρίνουμε τέσσερα είδη ενισχύσεων. Μπορεί να είναι φορολογική απαλλαγή όταν μια εταιρεία έχει για μια 15ετία, όταν μια εταιρεία έχει πολλά κέρδη, τη συμφέρει να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Και είναι και οι κλασικές μορφές επιδοτήσεων, μπορούν να φτάσουν μέχρι το 65% με επιχορηγήσεις, δηλαδή, να πάρουν χρήματα από τον αναπτυξιακό.
Επίσης μπορεί να γίνει χρηματοδότηση της χρηματοδοτικής μίσθωσης, δηλαδή μηχανήματα, το λεγόμενο leasing, μηχανήματα και εξοπλισμός που οι επιχειρήσεις δεν αγοράζουν αλλά επινοικιάζουν για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα για να εξυπηρετήσουν δραστηριότητές τους, ακόμα και επιδότηση των νέων θέσεων εργασίας. Δηλαδή μπορεί μια επιχείρηση να ωφεληθεί από αυτά τα τέσσερα είδη επιδότησης. Προσλήψεις, βέβαια. Αναφορικά τώρα με τις επιλέξιμες κατηγορίες δαπανών. Οι δαπάνες είναι, αφορούν όλο το φάσμα της δραστηριότητας μιας επιχείρησης, όλο τον εξοπλισμό που είναι απαραίτητος και τις υποδομές για να λειτουργήσει, νέο μηχανολογικό εξοπλισμό, χτίρια, και φτάνουν μέχρι τις υπηρεσίες, υπηρεσίες συμβούλων, υπηρεσίες πιστοποιήσεων, λογιστές, όλο το φάσμα δηλαδή των δραστηριοτήτων που χρειάζεται μια επιχείρηση, τεχνολογικός εξοπλισμός οπωσδήποτε, ψηφιακός εξοπλισμός, όλο ό,τι μπορεί να έχει ανάγκη μια επιχείρηση προκειμένου να μπορεί να λειτουργήσει. Αυτά, κύριε Παγιτόπουλε, εξαρτάται και από τη φύση της επιχείρησης, γιατί έχουμε όλες τις επιχειρήσεις, σας είπα, στον αναπτυξιακό μπορούν να μπουν πλέον από επιχειρήσεις του αγροτοξικού τομέα, μέχρι όλες οι επιχειρήσεις τουριστικές, επιχειρήσεις μεταφορών. Σωστό. Όλες οι επιχειρήσεις. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, ανάλογα με την επιχείρηση, θα διαφοροποιηθεί και το cost και θα διαφοροποιούνται και οι ανάγκες. Οπότε δεν μπορούμε να. Μάλιστα. Χρειάζεται να δούμε κάθε περίπτωση εξειδικευμένα. Κύριε Μπουνάκη, σωστά, εξειδικευμένα, όπως το είπατε, να πάμε και στον ΟΑΕΔ και αυτά στο περίφημο πρόγραμμα επιχορήγησης, της απασχόλησης στην ουσία. Το πλαίσιο, ναι. Αυτή τη στιγμή αναμένεται ένα πρόγραμμα. Ναι. Έχουμε δύο προγράμματα που έχουν πάνω κάτω τα ίδια χαρακτηριστικά. Να πάμε πρώτα σε αυτό που αναμένεται, που είναι ένα πρόγραμμα που αφορά ανέργους ηλικίας από 18 μέχρι 29 ετών, που είναι εγγεγραμμένοι στον ΟΑΕΔ. Σε αυτούς μπορεί να δοθεί μια δυνατότητα επιχορήγηση μέχρι 15.000 ευρώ, προκειμένου να ανοίξουν μια επιχείρηση οποιασδήποτε νομικής μορφής. Το πρόγραμμα αυτό είναι προσανατολισμένο κυρίως στο γυναικείο πληθυσμό, δηλαδή θα προηγηθούν οι γυναίκες σε ποσοστό 100%. Και όταν εξαντληθεί αυτό το ποσοστό, ναι, στη συνέχεια μπορούν να επιδοθούν και άνεργοι άντρες. Και επίσης ένα άλλο πρόγραμμα που αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη από το 2001, από το 2021, που έχει τα ίδια περίπου χαρακτηριστικά, για το οποίο όμως δεν έχουν εξαντληθεί ακόμα οι πόροι, και όποιος ενδιαφέρεται μπορεί και μέσα από τη σελίδα της εταιρείας, μέσα από τη σελίδα του ΟΑΕΔ, να ενημερωθεί. Το προηγούμενο πρόγραμμα, το πρόγραμμα που αναμένεται αφορά περίπου 3.000 ανέργους, το πρόγραμμα που είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή αφορά 5.000 ανέργους. Τώρα, κλείνοντας, θα ήθελα να πούμε δύο λόγια, αν είναι εύκολο, για τον αγροδιατροφικό τομέα. Βέβαια. Αυτή τη στιγμή αναμένονται και για τον αγροδιατροφικό τομέα πάρα πολλά, αρκετά προγράμματα. Είναι το πρόγραμμα των νέων αγροτών, που κάθε νέος αγρότης δικαιούχος θα επιδοτηθεί μέχρι 40.000 ευρώ, αν έχει τα κριτήρια για να ενταχθεί στο πρόγραμμα των νέων αγροτών. Ναι. Το πρόγραμμα της βιολογικής γεωργίας, θα δοθούν περίπου 600 εκατομμύρια σε όλη τη χώρα για την επένδυση, για να επιδοτηθεί ο κλάδος της βιολογικής καλλιέργειας. Και αναμένονται προγράμματα που έχουν σχέση με τις επενδύσεις στον αγροτοξικό τομέα, καθώς και το πρόγραμμα των συμβουλευτικών υπηρεσιών, που εξειδικευμένοι γεωπόνοι και οικονομολόγοι σύμβουλοι θα μπορεί ο κάθε αγρότης, παίρνοντας μια επιδότηση, να χρηματοδοτεί τις υπηρεσίες συμβούλων, ούτως ώστε να μπορέσουν να το βοηθήσουν στην ενσωμάτωση νέων τεχνολογιών, στην καλλιέργειά του, και θα έχει στόχο τη μείωση του κόστου παραγωγής και την παραγωγή προϊόντων τα οποία θα είναι ανταγωνιστικά στην ελληνική και στις διεθνείς αγορές. Μάλιστα. Αυτά όχι λίγα, θα έλεγα αρκετά. Είναι αρκετά. Εγώ να πω ότι υπάρχουν απορίες. Μπορεί οποιοδήποτε βέβαια επιθυμεί να έρθει σε επικοινωνία μαζί σας, κύριε Μπουνάκη, και με τους συνεργάτες σας. Πολλές οι ευκαιρίες για την επόμενη εξαετία, 7 ετία. Πέρυσι, βέβαια, μέσα από την εκπομπή είχαμε παρουσιάσει αναλυτικά και το πρόγραμμα των νέων αγροτών. Θα ήθελα ένα σχόλιο. Πώς έκλεισε αυτή η διαδικασία? Γνωρίζω την ευαισθησία σας για τον πρωτογενή τομέα και για τη νέα γενιά. Ναι. Προσέξτε να δείτε, αυτό που βλέπουμε τα τελευταία χρόνια είναι ότι αρκετοί νέοι
συμφέρονται πραγματικά να επενδύσουν στον αγροτικό τομέα. Δηλαδή το ενδιαφέρον της πλειοψηφίας των νέων παιδιών με μεγάλο ενδιαφέρον και με ουσιαστικά επιχειρήσεις, αγροτικές επιχειρήσεις, οι οποίες θα έχουν βιωσιμότητα και αντοχή στον χρόνο, συμμετείχαν σε αυτό το πρόγραμμα. Αυτό που θα ήθελα να πω, βοηθά βέβαια το πρόγραμμα σε αυτό, είναι το θέμα της εκπαίδευσης. Δηλαδή θα πρέπει οι νέοι αγρότες, τα παιδιά που θέλουν, οι νέοι που θέλουν να ενταχθούν σε αυτά τα προγράμματα, εκτός από την υποχρέωση που έχουν ή τις υποχρεώνει το πρόγραμμα να παρακολουθήσουν μια σειρά από σεμιναρίων από τον οργανισμό Δήμητρα, θα πρέπει να αξιοποιήσουν όλα τα εργαλεία, τις νέες τεχνολογίες που δίνουν πρόσβαση στη διαβίου μάθηση, γιατί η γεωργία του μέλλοντος έχει απαίτηση από ένα αγρότη επιχειρηματία, ο οποίος να αντιλαμβάνεται και τις νέες τάσεις της αγοράς, αλλά να μπορεί να ενσωματώνει, να μπορεί να διαβάζει και τις νέες τεχνολογίες για να τις ενσωματώσει στην παραγωγική του διαδικασία. Οπότε θεωρώ ότι πρέπει το επόμενο χρονικό διάστημα να δοθεί μεγάλο βάρος σε αυτό που λέμε εκπαίδευση των νέων, επειδή μιλάμε με τους αγρότες, νέων αγροτών, αλλά και των μεγαλύτερων αγροτών στα ζητήματα που έχουν σχέση με την ορθή γεωργική πρακτική, με τις ολοκληρωμένες διαχειρίσεις, με τη γεωργία ακριβίας που έχει μπει πολύ δυναμικά στη ζωή μας, γιατί διαφορετικά δεν έχουμε τη δυνατότητα να παράγουμε ανταγωνιστικά προϊόντα. Μάλιστα. Με ποιους τρόπους μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει μαζί σας, κύριε Μπουνάκη, να τους επαναλάβουμε και να τους γνωρίζω? Η εταιρεία μας είναι στη Λεωφόρο Δημοκρατίας, 97. Μπορούμε να δώσουμε πληροφορίες χωρίς κάποιο κόστος σε οποιονδήποτε ενδιαφέρεται. Στο ISO υπάρχουν αρκετοί συνάδελφοι που είναι εξειδικευμένοι, γνωρίζουν τα θέματα. Μπορούμε σε ένα ασφαλές περιβάλλον, τόντας όλα τα μέτρα που μας επιβάλλει η πανδημία, να ενημερώσουμε όλους τους δυνητικούς επενδυτές ή όποιον θέλει να πάρει περισσότερες πληροφορίες για αυτά τα προγράμματα. Κύριε Μπουνάκη, να σας ευχαριστήσω πολύ. Εγώ να σας ευχαριστήσω. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά.